Υποδεχτείτε το νέο καινοτόμο project The Terminal. Το Terminal έχει σχεδιαστεί να παρέχει υψηλή σταθερότητα και σε συνδυασμό με την μοναδική μαθηματική του δομή σας επιτρέπει να κερδίζετε έως και 2% από κάθε επενδυτικό κύκλο. Το Terminal σας δίνει την δυνατότητα να αγοράζετε κελιά ρευστότητας σε έναν δημόσιο πίνακα της Google, με επακόλουθο την αυτόματη πώληση των κελιών μετά από κάποιες ώρες, προσφέροντάς σας κέρδος 2%. Δηλαδή, ανάλογα με το κεφάλαιο που διαθέτετε, αγοράζετε ορισμένο αριθμό κελιών και μετά από κάποιες ώρες το Terminal πουλάει αυτόματα τα κελιά που αγοράσατε και σας επιστρέφει κέρδος 2% στο ποσό επένδυσης. Με το Terminal μπορείτε να κερδίζετε πολύ καλά χρήματα διασκεδάζοντας. Το Terminal συνεργάζεται με 4 δημοφιλή εναλλακτήρια, την Binance, την Bybit, την MEX και OKEX. Το μόνο που έχετε να κάνετε για να ξεκινήσετε να κερδίζετε χρήματα από το Terminal είναι να έχετε λογαριασμό σε ένα από τα παραπάνω εναλλακτήρια. Πάμε τώρα να δούμε πώς λειτουργεί το Terminal. Υπάρχει ένας δημόσιος υπολογιστικός πίνακας Google. Αυτός ο πίνακας περιέχει τα κελιά ρευστότητας. Τα κελιά βρίσκονται σε σειρές. Η κάθε σειρά έχει έναν μοναδικό αριθμό κελιών. Το κάθε κελί έχει μια σταθερή τιμή και σταθερό κέρδος 2% κατά την πώληση. Όταν οι χρήστες αγοράζουν σειρές, ο αριθμός των οποίων είναι ίσος με τον αριθμό του τρέχοντος κύκλου, τα κελιά από τη σειρά που προηγείται επιστρέφονται στους χρήστες με κέρδος 2%. Καθώς ο αριθμός των κελιών στις σειρές συνεχώς αυξάνεται και μειώνεται, το σύστημα εξασφαλίζει μέγιστη σταθερότητα και υψηλό ρυθμό ανανέωσης κελιών. Το κελί χωρίς χρώμα είναι διαθέσιμο για αγορά και αμέσως μετά την αγορά του γίνεται κόκκινο χρώμα. Μόλις το κελί είναι έτοιμο προς πώληση, γίνεται πορτοκαλί χρώμα και μετά την αυτόματη πώληση, το χρώμα του κελιού παραμένει πράσινο για πάντα. Η πώληση των κελιών ρευστότητας από την τρέχουσα σειρά γίνεται αυτόματα όταν γεμίσουν οι επόμενες γραμμές του πίνακα. Πώς να αγοράσετε κελιά ρευστότητας? Η αγορά κελιών ρευστότητας είναι πολύ εύκολη διαδικασία. Για να αγοράσετε κελιά ρευστότητας πρέπει να έχετε στην κατοχή σας token EOS, τα οποία πρέπει να στείλετε από τον λογαριασμό του εναλλακτηρίου σας στην διεύθυνση του Terminal, υποδεικνύοντας το προσωπικό σας μέμο. Μέσα σε λίγα λεπτά τα token σας θα φτάσουν στο Terminal και στο δημόσιο πίνακα της Google μπορείτε να δείτε τα κελιά που αγοράσατε, στα οποία θα φαίνεται το προσωπικό σας μέμο. Μόλις συμπληρωθεί ο απαιτούμενος αριθμός γραμμών, τα κελιά από τη γραμμή σας θα πωληθούν και το κεφάλαιό σας θα σταλεί αυτόματα πίσω στο εναλλακτήριο με κέρδος 2%. Σας ακούγεται ενδιαφέρον όλο αυτό? Τότε κάντε εγγραφή στο Terminal και ξεκινήστε από σήμερα να κερδίζετε χρήματα. Επιπλέον το Terminal διαθέτει εξελιγμένο πρόγραμμα συνεργασίας, παρέχοντάς σας προσωπικό σύνδεσμο για να καλείτε τους φίλους σας και να δημιουργείτε δικό σας δίκτυο. Την εγγραφή μπορείτε να κάνετε μέσω του συνδέσμου που θα βρείτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Μόλις πατήσετε τον σύνδεσμο θα σας οδηγήσει στο bot του Telegram, όπου πατάτε Start και ακολουθείτε τις οδηγίες.